Γεια σας guys! Ελπίζω να είστε καλά. Κι άλλο ένα βίντεο με Free Fire, είμαι ο καλύτερος. Like και subscribe παιδιά πρωτού να ξεκινήσουμε σε αυτό το βίντεο. Είμαστε 77.551 ευρώ. Κοντά στο στόχο μας. Ο στόχο μας είναι 100.000. 100.000 να πάει εδώ, δείτε guys, αυτό εδώ να δείχνει 100.000, 100, έτσι. Να δείχνει έτσι ρε μπροχή, να δείχνει έτσι. Κάποια στιγμή θα γίνει αυτό, θα γίνει. Να το ξέρετε, θα γίνει σίγουρα. Παιδιά, έχω αλλάξει και ντύσιμο, νέα ρούχα. Δεν ξέρω, νομίζω ότι μου πάνε πάρα πολλά αυτά. Μου πάνε πάρα πολύ, έτσι. Γράψτε και στα comments αν θέλετε άμα σας άρεσε αυτό το ντύσιμο. Αυτό είναι στο 10, πείτε μου. Εμένα το βάζω ένα 7,5. Εντάξει, καλό είναι, δεν ταιριάζει και πάρα πολύ ο παντελόνι, το χαλάει. Εντάξει, κάτι ταιριάζει λίγο, ταιριάζει. Εντάξει, καλό είναι για 7,5. Πάμε να ξεκινήσουμε λίγο, γιατί είμαστε κοντά στα 2 λεπτά και δεν έχουμε παίξει ακόμα. Και δεν είναι live να μιλάμε. Είναι βίντεο. Πάμε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πόρε μπρο. Δηλαδή πάμε 800 εγγραφές, εντάξει. Όλοι subscribe. Πάρω αυτό. Εντάξει, απευθείας αυτό θα πέρα πάντα. Μόλις μου έβαλα ρε φίλε, μόλις μου έβαλα. Νομίζω ότι έβαλα με 2 άτομα. Αλλά εδώ πρέπει και δείτε. Άμα θα δείτε έτσι, άντε γεια ρε, άντε γεια, είμαι ο καλύτερος. Είμαι ο καλύτερος. Guys, 0 θα κάτσει αυτός και εγώ θα πάω 5. Να το ξέρετε guys. Ξαπλωμένος guys, ξαπλωμένος ήταν, έτσι. Πω μια σφαίρα χρειαστικά. Πριν χρειάστηκα 2. Τώρα θα χρειαστώ 0. Πω είμαι ο καλύτερος guys, έτσι δεν είναι. Όλοι likes παιδιά για το headset που έδωσα. Όλοι likes guys. Το μεταξύ μας και δεν πάει και πάρα πολύ που έβαλα. Θα δείτε guys, θα χάσει τώρα. Περίμενετε, εκεί είναι. Άχρηστος είναι guys, φαίνεται μάλακα. Είναι άχρηστος. Γέμισα! Ό,τι σας είπα, 0 θα κάτσει. Δείτε 0 είναι. Πέμε όχι και 0 είναι. Και δείτε εμένα. Πάω 5. Άλλες 2 και είμαι 5. Τους περιβολώ και τρέχω. Φυσικά τους περιβολώ και κάθομαι. Περίμενα που πήγε, τον είδα. Μαλάκα, πώς πέρασε μέσα στον κλούβερ, μαλάκα. Πώς πέρασε μέσα στον κλούβερ. Ωραία guys, πώς πέρασε από μέσα στον κλούβερ. Πέρασε μέσα στον κλούβερ guys, το είδατε, δεν ξέρω αν το είδατε, τώρα το είδα. 1 ή 2. Μου δώσανε την άλλη. Είμαι ο μαλάκας, το ξέρω. Πόσο μαλάκας πρέπει να ήμουν για να πάω τέτοια όπλα. Πρέπει τώρα, δεν θα κουνηθώ πάρα πολύ. Τώρα με ψάχνει, πού είναι. Δηλαδή κουνιέμαι κιόλας για να μην ακούει τα βήματά μου. Guys, είμαστε μαλάκα.
Όχι, πίσω μας, πώς. Δεν τον είδα, guys. Πώς ήρθε πίσω μου, ρε μαλάκα. Αυτό είναι πιο μαλακισμένο. Πω ρε μαλάκα, δεν τον είδα ρε μαλάκα. Πώς ήρθε πίσω μου. Αφού δεν είδα κάτι στα αριστερά μου, στα δεξιά μου, δεν πάνω. Guys! Μας έβαλε κατσαρίδα μπρο, μας έβαλε κατσαρίδα και μετά μας περβολάκι. Guys! Γιατί είμαστε σοπαλιά. Guys! Όχι ρε guys, όχι ρε μαλάκα, γιατί όσο παλιά ρε φίλε. Πρέπει να έχεις πάει sniper bro. Ναι, τον νικάω, ναι, πάμε ξανά. Δεν θα είναι τώρα έτσι. Μπρο, εκεί είναι, εκεί. Δεν μας βλέπει τώρα που είμαστε. Κατσαρίδα! Πού είναι. Είδα κάτι εδώ κοντά μου, είναι μπροστά μου παιδιά, είναι γάλα, κρύβεται. Καμώ το, δεν ξέρω, κόλλησε το κινητό μου guys, δεν ξέρω τι έγινε, είχε κολλήσει το κινητό μου. Όχι, σνάιπερ, σίγουρα θα πάρω σνάιπερ. Αυτό. Σνάιπερ 3. Κρύβεται. Πάμε guys. Αχαμότο, πώς δεν πέθανε ρε φίλε. Γιατί δεν πέθανες. Πω εντάξει 5-4, δεν έμεινα και 0. Εντάξει, καλό έτσι. Ωρε φίλε, έπρεπε να κάνω λίγο παραπάνω spam, έτσι νομίζω. Γεια σας guys, αυτό είναι το βίντεο μας. Έτσι τώρα παιδιά, θα είναι μικρά τα βίντεο μου. Γεια σας, like και subscribe.